να ζητούν απεγνωσμένα μια ελπίδα για το αύριο και μια βιώσιμη ιδέα για την επιχείρησή τους, έρχονται οι διαχρονικά γενναίοι από κάθε άποψη φορείς της Μεσσηνίας να προτάξουν ως το σημαντικότερο εργαλείο της ανάπτυξης την έμπνευση. Και έχουν απόλυτο δίκιο, γιατί αν η Διεθνής Οργάνωση Βιοπολιτικής αναδείξει στις 165 χώρες με τις οποίες συνεργάζεται την ιστορία, την παράδοση, τις ομορφιές και κυρίως τα μοναδικά ποιοτικά προϊόντα της πρικισμένης μεσσηνιακής γης, τότε το αύριο δεν θα είναι ούτε απειλητικό, ούτε απρόσωπο, ούτε ανέλπιδο, αλλά ούτε και αβέβαιο. Ούτε για τη Μεσσηνία, αλλά ούτε και για τους Μεσσήνιους. Εύχομαι όλα όσα θα ακουστούν σε αυτή την ημερίδα να μην μείνουν λόγια, αλλά γίνουν πράξεις, έτσι ώστε οι νέοι μας να μείνουν εδώ, γιατί η Μεσσηνία, η Ελλάδα μας, η ιστορία μας τους χρειάζεται. Συγχαίρω όμως και από καρδιά σε όλους όσοι εμπνεύστηκαν και συνέβαλαν στην οργάνωση αυτής της ημερίδας, γιατί αποδεικνύουν ότι νοιάζονται για τους ανθρώπους τους και αγωνίζονται για τον τόπο τους. Δεν έμεινα σε μια επιτυχιακή εκδήλωση υμνώντας το χθες, αλλά με αφορμή το χθες σχεδιάζουν για το αύριο. Και επειδή σήμερα στην πατρίδα μου, την ιδιαίτερη πατρίδα μου, τη Μακεδονία μας, έχουμε τις επαιτειακές εκδηλώσεις του Μακεδονικού Αγώνα, ως απόγονος Μακεδονομάχου και ως πρόεδρος του Συνδέσμου Γυναικών Θεσσαλονίκης Μακεδονίας στην Αθήνα, θα κλείσω το χαιρετισμό μου, είμαι και συγκινημένη, πιστέψτε μου, με τα λόγια του Μακεδονομάχου Παύλου Μελά, ο οποίος έλεγε: «Σε όλη μου τη ζωή δεν υπάρξε παρά μόνο μια ιδέα, να φανώ χρήσιμος στον πλησίο μου και στον τόπο μου». Αυτό κάνετε και εσείς σήμερα. Εδώ μας θυμίζετε την αμαχία του Ναβαρίνου, αποδεικνύοντας την ιστορία του τόπου σας και παράλληλα καθιστάτε την Μεσσηνία διεθνές εφαλτήριο έμπνευσης και ανάπτυξης για τους Μεσσήνιους. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους. Θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω και την πρόεδρο των κυριών της Πύλου που κάνει ένα υπέροχο έργο από ό,τι συζητήσαμε. Σας ευχαριστώ. Και τώρα την εκλεκτή πρόεδρο, κυρία Νίκη Κωνσταντακοπούλου, είδαμε το ωραίο έργο, τα επιτεύγματα τελικά, τα επιτεύγματα χθες, μας ήταν δυνατή έμπνευση να δούμε πόσο πίστευαν όλοι που χόρευαν στο σημαντικό ρόλο που έχει ο καθένας να παίξει και να προβάλλει την ιστορία και τον τόπο του. Το εκτιμήσαμε ιδιαίτερα. Θέλουμε να σας ακούσουμε. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι μας, αγαπητοί μας συμπολίτες, ως εκπρόσωπος και εγώ του Συλλόγου Κυριών Πύλου, να σας καλωσορίσω από καρδιάς στην όμορφη και ιστορική πόλη, στην Πύλο μας, όπως και προείπε και ο Δήμαρχός μας. Κυρία Βλαβιανού, κυρία Καψή, κύριε Τζεν, έχετε την υποστήριξη και την αμέριστη αρρωγή μας, στον βαθμό βέβαια που μπορούμε, στις πραγματικά πολύ σημαντικές προσπάθειές σας της Διεθνούς Οργάνωσης Βιοπολιτικής. Εχθές κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Ο Δήμος μας σκέφτηκε, το Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμαρχος και όλοι εμείς που μπορούμε λίγο να τον βοηθήσουμε, να διευρύνουμε τις εκδηλώσεις των Ναβαρινίων. Κάναμε μια αρχή, είχαμε ωραίες εκδηλώσεις, συνεχίζονται και σήμερα και αύριο και ανήμερα των Ναβαρινίων. Προσπαθούμε να μεταλαμβαδεύσουμε στους νέους αυτό το όραμα. Είπατε για τις γυναίκες. Πραγματικά οι γυναίκες της Πύλου, της Μεσσηνίας και της ευρύτερης περιοχής του Δήμου Πύλου Νέστορος στηρίζουν αυτό που λέμε βιοτουρισμό. Στη συνέχεια, αν ο χρόνος το επιτρέψει και αν θέλει και εδώ οι προσκεκλημένοι μας, μπορούμε να δούμε μία από τις δράσεις των συλλόγων συνολικά. Έχουμε και ένα, νομίζω με το συνεργάτη σας, μπορούμε να δούμε μια προβολή, αν βέβαια
το επιτρέψει ο χρόνος και για να μην ροκανίζω από τους εκλεκτούς προσκεκλημένους ομιλητές, έγκριτους επιστήμονες, να προχωρήσει η ημερίδα με το θέμα μας βιοτουρισμός. Εγώ από καρδιά να σας ευχαριστήσω, να έχετε υγεία και καλή δύναμη στο έργο σας. Ευχαριστώ. Πολλές ευχαριστίες στις δύο κυρίες που με τόση έμπνευση και δυναμικότητα προωθούν αυτά τα ιδανικά που όλοι θέλουν, στα οποία θέλουμε όλοι να συμμετέχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε αργότερα. Θέλω να σας αναφέρω το εξής, ότι ευθύς εξ αρχής σχεδόν το 1987, μία από τις σημαντικές προτάσεις της βιοπολιτικής ήταν η αξιοποίηση του ελλαδικού χώρου σαν κέντρου φωτός για την ανθρωπότητα. Οραματιστείτε και θα ήθελα έτσι ακόμη και με κλειστά μάτια να δείτε την Ελλάδα γεμάτη κουκκίδες. Ας είναι λίγες στην αρχή, αργότερα μπορεί να είναι και 500 και 1000, αλλά προς το παρόν ας σκεφτούμε λίγες. Τι θα σημαίνουν αυτές οι κουκκίδες? Χώρος συνάντησης των ειδικών από όλη την ανθρωπότητα για να οικοδομήσουμε το μέλλον της ανθρωπότητας. Χώρος συνάντησης των ειδικών και τις ρίζες βαθιά ριζωμένες στο μύθο, στην παράδοση, στον πολιτισμό μας. Και χθες σκεφτόμουν και με πολύ χαρά σήμερα σε αυτό το κτίριο που είδα ότι έχει γίνει τόση πρόοδος, ότι εδώ γίνεται μία από τις πιο σημαντικές έρευνες που αφορούν τη δημιουργία του σύμπαντος. Πολλές σημαντικές απαντήσεις πρέπει να έρθουν από κορυφαίους επιστήμονες. Βλέπω ότι αυτό κάπως έχει ξεκινήσει και με πολύ χαρά το βλέπω και κάτι που το πιστεύουμε πολλά χρόνια. Η Σπάρτη για την νομοθεσία, η Ικαρία για την αεροναυπηγική, η ΚΟΣ για την ιατρική. Στη Μακεδονία θα βρούμε πάρα πολλά σημεία, κύριε Καψί. Εκεί να έρχονται όλο το χρόνο στο βιοτουρισμό. Δεν είναι οι τουριστικοί μήνες. Είναι από τον Ιανουάριο στο Δεκέμβριο. Ανακοίνωση του προγράμματος όλου του χρόνου. Σε συνεργασία με τις διεθνείς εταιρείες και όλα τα πανεπιστήμια, έτσι ώστε οι εκλεκτοί δεν θα έρχονται για να μιλήσουν γενικά, αλλά Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο, όλοι οι μήνες θα έχουν μια ανακοίνωση του προγράμματος. Και θα ξέρει ο αρχιτέκτον που θα έρθει από την Αυστραλία ότι το τάδε μήνα θα συζητήσουν αυτό το θέμα. Το θέμα όμως με τη διάσταση της υπευθυνότητας, έτσι ώστε η επιστήμη να μην μας οδηγεί η πρόοδος το πόσο γρήγορα καταστρέφουμε ένα τον άλλο. Αυτό είναι το φοβερό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Μπορούμε να καταστρέψουμε, έχουμε αρκετές βόμβες, έχουμε αρκετή γνώση σε δευτερόλεπτα. Έχουμε αρκετό τρόπο να ξέρουμε και την ανάσα του κάθε ατόμου, ακόμα και με σατελίτες. Θέλουμε να φύγουμε από αυτή τη σκέψη. Εμείς θέλουμε ελληνικό παλμό στη σκέψη. Θέλουμε καλοσύνη, δημιουργία, όραμα, έτσι ώστε αυτοί που έρχονται με το διάλογο, με θέση, αντίθεση, να δημιουργούν τη σύνθεση του μέλλοντος. Εκεί σας θέλουμε κοντά μας, θέλουμε να προσπαθήσουμε και με τη διακλάδωση αυτή που έχουμε σε όλη τη γη, να αρχίσουμε να κινητοποιούμε τους ανθρώπους που μπορούν να συμμετάσχουν. Θέλει πολύ αγώνα. Εγώ έλπιζα όταν το είχαμε πει και στην Καθημερινή ολοσέλιδο το 1987, είχαν κινητοποιηθεί οι κληρονομικοί, μετά αδρανούν αυτά. Θέλει πάρα πολύ αγώνα. Αλλά θα το πετύχουμε. Και ας ξεκινήσουμε με τη Μεσσηνία, αυτό το κέντρο να είναι όλο τον χρόνο, όχι μια φορά που έρχονται 5 άτομα. Όλο τον χρόνο. Και έτσι αυτός ο βιοτουρισμός προσφέρει και στην καλύτερη οικοδόμηση και προβολή της Ελλάδας και στο ότι αντιστρέφουμε την ανεργία. Γιατί οι νέοι μας έχουν τεράστιες ικανότητες. Εγώ τα χάνω με το ταλέντο των παιδιών. Τεράστιες δυνατότητες. Και πολλοί μας φεύγουν, το ανέφερε προηγουμένως κυρία Καψί. Δηλαδή αυτό είναι ένα κοινωνικό πρόβλημα που πρέπει να το αντιμετωπίσουμε μόνο με την έμπνευση. Να τους εμπνεύσουμε ότι εδώ είναι ο τόπος τους, εδώ είναι η δυναμικότητα και να φέρουν όλα αυτά που μαθαίνουν απ' έξω. Γι' αυτό ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα καλά λόγια είπατε, κύριε Αργυράκη, γιατί